Ένα χειμωνιάτικο πρωινό μετά από έντονη χιονοθύελλα, ένας νεαρός καθαριστής δρόμων βρήκε ένα πακέτο φρέσκο σφαγμένο κρέας στο λιώσιμο του παγετού. Αλλά αφού το πήρε σπίτι για να το καθαρίσει, η γυναίκα σοκαρίστηκε όταν ανακάλυψε ανάμεσα στα δεκάδες κομμάτια κρέατος υπήρχαν ανθρώπινα δάχτυλα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το like για υποστήριξη. Το πρώτο από τα 2.000 και πλέον κομμάτια ενός γυναικείου σώματος που είχε διαμελιστεί προσεκτικά ανακαλύφθηκε στις 20 Ιανουαρίου 1996 στην πρώην πρωτεύουσα του Νότου, την Ναντσίνγκ. Η αστυνομία είπε ότι είχαν τοποθετηθεί προσεκτικά σε πλαστικούς σάκους και κουβέρτες, διάσπαρτα σε διάφορες τοποθεσίες γύρω από το Πανεπιστήμιο της πόλης. Το θύμα ήταν η 19χρονη φοιτήτρια Ντιάο Αϊτσίνγκ. Η Ντιάο ήταν μόλις 3 μήνες στην πρώτη της χρονιά στο Πανεπιστήμιο της Ναντσίνγκ όταν εξαφανίστηκε. Η οικογένειά της έμαθε τελικά για την ξαφνική εξαφάνισή της όταν η αστυνομία εμφανίστηκε στη πόρτα τους μια εβδομάδα αργότερα. Οι συγγενείς μπόρεσαν να την αναγνωρίσουν από μια ελιά στο δεξί μάγουλό της. Η αστυνομία δεν ήξερε τι είχε συμβεί εκείνες τις 9 ημέρες από τότε που η Ντιάο είχε φύγει θυμωμένη από το κοιτώνα της, λέγοντας ότι θα πήγαινε για μια βόλτα. Τσακώθηκε με τους συγκατοίκους της για μια ασήμαντη παράβαση για την οποία οι διευθυντές του πανεπιστημίου επέλεξαν να τιμωρήσουν συλλογικά τον κοιτώνα, αλλά οι συμμαθητές της Ντιάο δεν είχαν σοβαρό κίνητρο ούτε εξήγηση για το πώς ή γιατί θα συναντούσε ένα τέτοιο φρικτό θάνατο και τα λείψανα πρόσφεραν λίγα στοιχεία. Ωστόσο, ο τρόπος απόρριψης του σώματος έδινε ένα δικό του βασικό στοιχείο. Το πτώμα είχε τεμαχιστεί και διαμελιστεί με τόσο προσεκτικό και επαγγελματικό τρόπο, ώστε οι ερευνητές πίστευαν ότι θα μπορούσε να είναι έργο κάποιου που ήξερε τι έκανε, κάποιου που είχε άμεσες πρακτικές γνώσεις ανατομίας, ίσως ενός χασάπι, ενός χειρουργού. Αλλά υπήρχε και κάτι άλλο που το κοινό δεν είχε αρχικά ενημερωθεί. Πολλά από τα μέρη του σώματος και τα όργανα συμπεριλαμβανομένου του κεφαλιού της Ντιάο είχαν μαγειρευτεί για αρκετές μέρες σε μια προσπάθεια να καταστραφούν τα εγκληματολογικά στοιχεία. Η Ντιάο είχε ένα αγορίστικο κούρεμα και φορούσε ένα κόκκινο σακάκι όταν εξαφανίστηκε. Δημοσιοποιήθηκε μια φωτογραφία στην εφημερίδα και δεν χρειάστηκε πολύς καιρός για να εξαπλωθούν οι φήμες. Πανικοβλημένοι, μερικοί φοβόντουσαν ότι ένας μανιακός ήταν ελεύθερος, ένας που είχε μία τάση για γυναίκες με αγορίστικο κούρεμα που φορούσαν κόκκινα. Επιπρόσθετα σε αυτό το πρόβλημα προπαγάνδας, η αστυνομία είχε μια σημαντική εθνική υπόθεση στα χέρια της, αλλά μεταβίασε καμιά πληροφορία για το θύμα για να συνεχίσει την έρευνα. Η Ντιάο φέρεται να ήταν ντροπαλή μέχρι του σημείου της απομόνωσης. Προερχόταν από μια φτωχή οικογένεια και είχε αγωνιστεί για να πληρεί τις προϋποθέσεις για το πανεπιστήμιο. Επιπλέον η νεαρή γυναίκα είχε περάσει μόλις 100 μέρες στην πόλη, κάνοντας ελάχιστες κατάλληλες γνωριμίες. Κανείς δεν φαινόταν να ξέρει πολλά για το ποια ήταν πραγματικά. Η Ντιάο είχε πει στους μαθητές της ότι σκόπευε να κάνει μια βόλτα και πιθανότητα είχε φύγει από την Πανεπιστημιούπολη. Ήταν δύσκολο να φανταστεί κανείς ότι μια τόσο απλή γυναίκα θα μπορούσε να δολοφονηθεί σε μια ξένη πόλη για προσωπικούς λόγους. Μετά υπήρχε το μυστήριο των πακέτων με το κρέας. Τους πρώτους μήνες η έρευνα επικεντρώθηκε στον επαγγελματισμό του δολοφόνου, στη φροντίδα που έδειξε στον τεμαχισμό, αλλά καμία από αυτές οι ελπιδοφόρες δυνατότητες δεν φάνηκε να αποφέρει καρπούς. Υπήρχαν σίγουρα ύποπτοι για λίγο. Ένας φοιτητής ιατρικής θεωρήθηκε ευρέως όσο ένοχος, αλλά ποτέ δεν υπήρχαν αρκετά στοιχεία. Το περιστατικό 119 της Ναντσίνγκ ή υπόθεση διαμελισμού 119, όπως ήταν επίσημα γνωστή, τελικά θα περιλάμβανε τόσο τα τοπικά όσο και τα επαρχιακά τμήματα ασφαλείας, καθώς και την επιτροπή της κοινότητας του Πανεπιστημίου, μια κατάσταση που μπορεί να εμπόδιζε την ανταλλαγή πληροφοριών όσο και να βοήθησε στη συλλογή τους. Εκείνη την εποχή η αστυνομία της Κίνας ήταν μερικά χρόνια πίσω στην ιατροδικαστική επιστήμη ή της προσεγγής στην εγκληματική παθολογία.
Στη ΣΥΠΑ το σύστημα DNA άρχισε να λειτουργεί πλήρως το 1998. Οι αρχές δεν μπορούσαν να δώσουν μια ικανοποιητική λύση σε μια τέτοια θηρωδία. Η αστυνομία παρέμεινε σε αδιέξοδο. Μετά από 5 μέρες συναισθηματικών εκκλήσεων, η οικογένεια της Διάου πίστηκε να εγκαταλείψει την πόλη και να επιστρέψει στο σπίτι της. Μετά από 3 μήνες, η ομάδα έρευνας που είχε διαβεβαιώσει την οικογένεια για μια γρήγορη και δίκαιη λύση διαλύθηκε ήσυχα. Οι ειδήσεις για την υπόθεση εξαφανίστηκαν από τον τοπικό τύπο, αλλά η συζήτηση συνεχίστηκε στο διαδίκτυο και τις υπόγειες γωνίες των φυλαδίων και πλαστών βιβλίων που συχνά πωλούνται έξω σε σταθμούς και αγορές που περιγράφουν λεπτομερώς πολιτικά σκάνδαλα, απαγορευμένες μεταφράσεις και εντυπωσιακά αληθινά εγκλήματα. 12 χρόνια μετά το φόνο, ένας από τους πιο επίμονους detective επιτέλους ισχυρίστηκε ότι πρόσφερε μία λύση στην υπόθεση, αν όχι τον πραγματικό δράστη. Τον Ιούνιο του 2008, ο blogger Black Mass ισχυρίστηκε ότι τα βασικά στοιχεία πιθανότητα βρίσκονται στη συνήθεια της Διάου να κάνει βόλτες. Η Διάου, υποστήριξε, ήταν ένας μοναχικός άνθρωπος. Ωστόσο, παρά την αίσθηση της μοναξιάς της, πρέπει να είχε κάποια χόμπι. Οι διαδρομές που ήταν γνωστό ότι έπαιρνε έξω από τις πύλες της Πανεπιστημιούπολης ήταν γεμάτες με πάγκους, μερικοί που πουλούσαν λαθρέα ξένες ταινίες και CDs, αντικείμενα που θα μπορούσαν να ενδιαφέρουν ένα φοιτητή σαν την Διάου. Ο blogger υποστήριξε ότι πολλοί άνθρωποι έχουν την παρανόηση ότι οι άνθρωποι που ακούνε rock ή heavy metal πρέπει να είναι εξωστρεφείς και τα ρούχα τους παράξενα. Στην πραγματικότητα, οι άνθρωποι που ακούν αυτή τη μουσική είναι ακριβώς οι πιο εσωστρεφείς. Ο Black Mass τότε πρότεινε μία πιθανή αφήγηση. Η απομονωμένη Διάου, γοητευμένη από αυτή τη μουσική, έγινε φίλη με έναν από τους ιδιοκτήτες των πάγκων, κάποιο ντόπιο, όμορφο, μορφωμένο αλλά παρόμοια απομονωμένο, με κακή διάθεση και προφανώς δολοφόνο. Μία μυστική σχέση ξεκίνησε, η οποία τελικά οδήγησε την Διάου στη μοιραία συνάντησή της. Αργότερα ο δολοφόνος εξηλαιώθηκε για το έγκλημά του με την απόρριψη του σώματος με τελετουργικό τρόπο, απαιτώντας έτσι τη ψυχή της για να την κρατήσει. Η δημοσίευση αποτέλεσε αίσθηση με τους δημοσιογράφους να είναι ιδιαίτερα πρόθυμοι να εντοπίσουν και να πάρουν συνέντευξη από τον επιχειρηματικό συγγραφέα, ίσως υποψιάζοντας ότι η θεωρία του blogger μπορεί να είναι μια ομολογία. Για μια οικογένεια που έψαχνε απνεγνωσμένα για απαντήσεις, φάνηκε σαν μια λάμψη ελπίδας. Εξάλλου, μέχρι σήμερα οι γονείς της Διάου δεν έχουν πρόσβαση στο σώμα της κόρης τους, πόσο μάλλον να θάψουν τα λείψανά της. Παραμένουν υπό αστυνομική κράτηση, αλλά η δημοσίευση του blogger αποδείχθηκε ένα άλλο αδιέξοδο. Αν και οι δημοσιεύσεις και οι λογαριασμοί του Black Mass διαγράφηκαν σύντομα, οι αρχές είπαν ότι ο blogger είχε αναγνωριστεί ως ένας 26χρονος φοιτητής νομικής. Το 2013 μια άλλη ζωφερή ανακάλυψη έφερε συγκρίσεις με την υπόθεση της Ναντσίνγκ, τα κομμένα μέρη μιας γυναίκας που βρέθηκαν σε ένα νησί κοντά στο Σενζέν. Η αστυνομία μπόρεσε να αναγνωρίσει το θύμα από το κωδικό ταυτότητας σε ένα εμφύτευμα στήθους από σιλικόνη. Ανήκε στην Σάο Τσίνγκ, ένα νεαρό μοντέλο που είχε πάει στο Χονγκ Κονγκ για να συναντήσει το αγόρι της. Ο οδηγός του μαύρου ταξί της, ένας εθισμένος στο τζόγο, που τελικά ομολόγησε την αναγκαστική σεξουαλική συνέβρεση και τη δολοφονία της, ισχυρίστηκε ότι εξοργίστηκε όταν του είπε για τα σχέδιά της για το Σαββατοκύριακο, κυρίως επειδή ήταν πολύ χρεωμένος. Κάποιοι αναρωτήθηκαν αν παρόμοια μοίρα είχε πέσει η φοιτήτρια της Ναντσίνγκ, αν είχε εμπιστευτεί το λάθος άτομο για να την πάει σπίτι της, ή θα συναντούσε κάποιον στις τακτικές της βόλτες και θα πλήρωνε ένα πικρό τίμημα. Τον Ιανουάριο του 2016, για να σηματοδοτήσει την 20η επέτειο, η αδερφή της επισκέφτηκε το τοπικό τμήμα δημόσιας ασφάλειας της πόλης για να υποβάλει αίτηση για το καθεστώς της υπόθεσης. Οι αρχές της περιφέρειας της είπαν ότι ο φόνος ήταν ακόμα υπό έρευνα και ότι η αστυνομία θα προσέξει κάθε ανάλυση και εικασία, αρκεί η διαδικασία συλλογιστικής σκέψης να είναι λογική. Επιπλέον, παρόλο που το ποινικό δίκαιο της Κίνας προβλέπει ένα 20ετές καθεστώς για τη δίωξη σοβαρών υποθέσεων, οι αρχές διαβεβαίωσαν την οικογένεια και το κοινό ότι η σοβαρότητα και η φύση της υπόθεσης 119 θα απαλλαχτούν από τέτοιες διατυπώσεις.
Η υπόθεση παραμένει ανοιχτή με την αστυνομία της Ναντσίνγκ να λέει ότι δεν θα τα παρατήσει ποτέ. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας για την υπόθεση κάτω στα σχόλια. Τι πιστεύετε ότι πιθανό να συνέβη στην άτυχη φοιτήτρια? Ποιος θα μπορούσε να είναι ο πιθανός δολοφόνος? Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το like για υποστήριξη και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.